ευχαριστώ εγώ. Για να πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, έτσι και με αφορμή της είδησης που πραγματικά έτσι μας συζητάμε τώρα, με το περιστατικό ενδοοικογενειακής βίας με πρωταγωνιστή γνωστό ποινικολόγο, αλλά και της έμφυλης βίας, γιατί η βία έχει πολλές μορφές. Πάμε να δούμε μία παρέμβαση που είναι πολύ σημαντική. Πήρε, πώς το λένε, χρώμα και πρόσωπο, και θα μιλήσουμε με τον καλλιτέχνη που κάνει αυτό εδώ που βλέπετε, το υπέροχο γκράφιτι. Πάμε να ακούσουμε λίγο και να δούμε. Λοιπόν, παρακολουθούμε τον κύριο Γιώργο Κόφτη, είναι καλλιτέχνης, είναι ο δημιουργός αυτού του σκίτσου που ουσιαστικά είναι η Μαρία Κακογιάννη, η σπουδαία αυτή η ηθοποιός, στο πρόσωπο της οποίας, κύριε Κόφτη, δεν ξέρω αν μπορούμε να σας ακούσουμε τώρα και να σας δούμε. Εγώ σας ακούω. Ωραία, μια χαρά. Ωραία. Να πούμε ότι ήταν και σε σκηνοθεσία του Άλεξ Αρχοντή αυτό που είδαμε. Το βίντεο, τη βιντεοσκόπηση την έκανε ο Αλέξης Αρχοντής, το ωραίο βίντεο. Ενώ εσείς σχεδιάζετε λοιπόν αυτό το υπέροχο γκράφιτι, γιατί η Μαρία Κακογιάννη γίνεται το σύμβολο κατά της κακοποίησης των γυναικών. Ναι, ο ρόλος της στο σύριαλ που έκανα στο Μαέστρο. Ήταν και συγκλονιστική η ερμηνεία της Μαρίας Κακογιάννη, πραγματικά. Ναι, νομίζω ότι διοχετεύει πάρα πολλά από τα συναισθήματα που νιώθουν όντως οι γυναίκες που κακοποιούνται και πραγματικά διαπραγματεύεται πράγματα τα οποία πρέπει να συζητηθούν πιο ανοιχτά στην ελληνική κοινωνία. Τώρα, αυτό που είδαμε τώρα, πόσο χρόνο πήρε για να φτιάξει? Εμείς το βλέπουμε σε fast forward. Πόσο χρόνο σας πήρε να το φτιάξετε? Εγώ είμαι γρήγορος, εντάξει, 2 ώρες, εκεί 2,5 ώρες. Τόσο λίγο, Ναι, είναι περίπτωση αυτή, ναι. Εγώ είμαι γρήγορος. Κύριε Κόφτη, να σας πω, ποιο πιστεύετε ότι ήταν το πιο συγκλονιστικό στο πρόσωπο, το πιο συγκλονιστικό στοιχείο που δείχνει όλο αυτό το οποίο προσπάθησε με την ερμηνεία της η Μαρία Κακογιάννη στο Μαέστρο και εσείς απεικονίσατε? Γιατί η συγκεκριμένη εικόνα και όχι κάποια άλλη? Ήταν η δύναμη στα μάτια, ο φόβος? Ήταν όμως και η υπόσχεση ότι εγώ δεν θα το βάλω κάτω? Γιατί νομίζω ότι τα περιέχει όλα μαζί αυτή η εικόνα. Νομίζω πως αυτό που με τράβηξε εμένα περισσότερο είναι ότι εκφράζει το σύνολο της κοινωνίας μπροστά στο φαινόμενο της συνεχόμενα αυξανόμενης βίας κατά των γυναικών και των γυναικοκτονιών στη χώρα. Ναι. Και είναι νομίζω αυτό το ύφος της απελπισίας που έχουμε όλοι πάνω κάτω όταν ακούμε κάποιο τέτοιο νέο. Παραδείγματος χάρη έξω από το αστυνομικό τμήμα των Αγίων Αργύρων, το περιστατικό. Έχουμε μείνει αποσβολωμένοι δεκάδες φορές και νομίζω ότι και η σειρά διαπραγματεύεται πολύ ορθά την έμφυλη βία και την κακοποίηση στο σπίτι. Έχει και μια δύναμη όμως αυτή η έκφραση του προσώπου μαζί με τον δρόμο? Δεν έχει και μια δύναμη? Έχει. Γι' αυτό το ρωτώ, ότι η συγκεκριμένη εικόνα που επιλέξατε. Ναι, γι' αυτό τη διάλεξα. Έχει τη δύναμη μετά το τραύμα. Δηλαδή, νομίζω ότι το μήνυμα είναι ότι παρόλο που κουβαλάμε τα τραύματά μας και πρέπει να γίνει ένας διάλογος ανοιχτός για τα τραύματα στους ανθρώπους, κυρίως στους άντρες, γιατί μέσα στο πατριαρχικό πλαίσιο το οποίο γίνονται όλα αυτά τα εγκλήματα, οι άντρες καταπιέζουν πολύ τα συναισθήματά τους και θεωρώ ότι είναι ένας από τους λόγους που έχουμε και αντιδράσεις αγραίες μετά, λέτε στη συνέχεια. Έχετε δίκιο, κύριε Κόφτη, έχετε δίκιο, ναι. Κάτι το οποίο διαπραγματεύεται το ΣΥΡΙΑ, το οποίο το είδα πρόσφατα, επέλεξα την φωτογραφία τρίτοδο και έχει πολύ ενδιαφέρον και αξίζει να συζητηθεί δημόσια στην κοινωνία μας, είναι το πώς οι γυναίκες βρίσκονται εγκλωβισμένες σε σχέσεις με κακοποιητικούς άντρες. Κάτι το οποίο θα μπορούσε να μην ισχύει σε τέτοιο βαθμό αν δεν υπήρχε εργασιακή ανασφάλεια. Δηλαδή πολλές γυναίκες εγκλωβίζονται λόγω οικονομικής δυσκολίας. Είναι αλήθεια επίσης αυτό που λέτε. Τώρα πού βρίσκεται ακριβώς αυτό το γκράφιτι? Αυτό βρίσκεται στον δρόμο για Χαλκιδική, λίγο από τη Θεσσαλονίκη. Μάλιστα. Και είναι ορατό από το κεντρικό δρόμο, καταλαβαίνω, έτσι όπως άνοιξε το πλάνο. Όχι ακριβώς. Και δεν ήθελα να είναι ορατό γιατί δεν ήθελα να βανδαλιστεί. Σωστό, επίσης και αυτό που λέτε. Θυμάστε πέρσι που είχαν σβήσει μια τοιχογραφία που είχα κάνει του Θόδωρου Αγγελόπουλου στο ΑΠΘ. Ναι. Γενικά υπάρχει μια δυσανεξία στην τέχνη. Ναι.
μαζί με όλα τα άλλα που μας κατατρέχουν στη χώρα. Από λίγους αλλά αρκετούς για να το έχουν. Οι περισσότεροι δεν έχουν. Είναι λίγοι, συγκεκριμένοι, αλλά είναι αρκετοί. Ναι. Δεν υπάρχει δυσανεξία στην Ελλάδα, απλώς κάποιοι συγκεκριμένοι. Σας ευχαριστούμε πάντως πάρα πολύ και για αυτή την επικοινωνία και για την πραγματικά δύναμη αυτού του έργου που νομίζω θα αποτελεί έτσι ορόσημο και κατά βάση για σκέψη για όλους μας, έτσι. Είτε μας αγγίζει, είτε το έχουμε ακούσει. Ευχαριστώ πολύ και απλά να συμπληρώσω δύναμη στις γυναίκες πρωτίστως να μιλάνε και να μην κλείνονται στον εαυτό τους, να ψάχνουν δομές ή οτιδήποτε άλλο που μπορεί να τους βοηθήσει να φύγουν από άσχημες καταστάσεις. Έτσι, αυτό είναι το μεγάλο μήνυμα που πρέπει και εμείς να περνάμε. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Πάμε γρήγορα και στην Κέρκυρα τώρα.